Γεια σας παιδιά, είμαι ο JohnPlayer14 και σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα παίξουμε ένα παιχνίδι που μπορούμε να φτιάξουμε τα δικά μας αυτοκίνητα και φυσικά να οδηγήσουμε. Και είμαστε εδώ σε ένα πολυτελή σπίτι με πράγματα που δεν υπάρχουν στο κανονικό Minecraft. Παίζω το κανονικό, αλλά έχω πληρώσει για αυτά. Έχω ένα τέλειο κρεβάτι. Πρώτη φορά το παίζω, να ξέρετε. Εδώ η τηλεόραση. Μπορώ να την ανοίξω, ακούγεται σαν ψαλίδι. Και εδώ έχουμε τη ντουλάπα. Τι γίνεται μέσα στην ντουλάπα? Είναι λίγο τρομακτικό. Creepy. Εδώ έχουμε κανένα μας λέει. Μας λέει εδώ ανέβα. Μας λέει ανέβα εδώ. Γιατί πρέπει να κάτσουμε μόνο αυτή την πλευρά, αλλά τέλος πάντων. Εδώ έχουμε ένα ωραίο μπάνιο. Αλλά όχι κάτι ιδιαίτερο. Εδώ έχουμε ένα chest. Νομίζω τι ιδιαίτερο. Τίποτα. Δεν έχει. Εδώ έχουμε αυτό εδώ που φτιάχνεις, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Με αυτό εδώ φτιάχνεις φίλτρα. Τι είναι και το ίδιο και εδώ. Και πάμε να εξερευνήσουμε τον υπόλοιπο σπίτι. Το. Εδώ. Συν. Κάθομαι. Εδώ μου έχει επίσης και άλλη τηλεόραση. Κάθομαι και βλέπω τηλεόραση. Την κλείνω. Επίσης αυτό εδώ είναι το skin μου. Το βλέπετε? Είμαι creative τώρα. Γιατί έχει πολλά ωραία πράγματα αυτό το παιχνίδι. Κι άλλο ένα μοβ δωμάτιο. Τα chest δεν έχουν κάτι. Είμαι σε creative γιατί αυτά πράγματα και διάφορα τέτοια. Εδώ έχουμε μια πολύ ωραία βιβλιοθήκη. Εδώ σε αυτή εδώ την πόρτα είναι το δωμάτιό μας. Και έχει εδώ κάτω είναι αυτός πάνω όροφος. Νομίζω έχει πάνω όροφο. Τι είναι εκεί? Αν δεν έχουμε πάνω όροφο. Εδώ τι είναι? Άμα τραβήξω το μοχλό. Είναι κάτω όροφος. Όχι, είναι γκαράζ. Είναι όχι γκαράζ. Για να κάνω βάρη. Είναι γυμναστήριο εδώ. Το ρομπότ. Ναι. Εδώ έχει γυμναστήριο. Στο chest δεν νομίζω να έχει κάτι. Όχι. Και έχει εδώ βαρέλια και ένα κάδο. Για να πάρω κάτι μπορώ να πετάξω σε αυτόν τον κάδο πράγματα. Άμα το πετάξω έτσι. Μπα, δεν πετυχαίνεται. Είναι για ομορφιά ο κάδος. Εδώ το Minecraft mode. Αυτό εδώ κάνει 5 ευρώ και 99 λεπτά, στην ουσία 6 ευρώ. Πάμε έξω να δούμε το χώρο. Τελικά πόλη! Θα κάνω έτσι μια γύρα για να σας δείξω την πόλη. Τώρα κάνω ησυχία για να σας δείξω. Η μαχή. Μια μεγάλη βίλα εδώ. Και άλλη βίλα εδώ. Και άλλη βίλα εδώ. Βασικά δεν είναι βίλα, είναι μεγάλο σπίτι. Και άλλο εδώ, τεράστιο. Εδώ είναι το σπίτι μου αυτό. Και έχει και αμάξια. Αυτές είναι βίλες. Τι είναι αυτά?
Λοιπόν, γυρνάμε πίσω στο σπίτι μας. Και από ό,τι βλέπω έχω κεφάλμα. Πατατούλα. Έχουμε και πατάτα. 4 πατάτες, ωραίες. Και ήρθε η ώρα που περιμένατε όλοι. Να σας δείξω τα πράγματα που υπάρχουν σε αυτό το παιχνίδι. Η αρχή, εδώ μπορούμε να φτιάξουμε το δικό μας αμάξι. Κοιτάξτε τι πράγματα έχει. Έχει car body, δηλαδή σκελετός από το αμάξι, τα σίδερα απ' έξω. Έχει νόμισμα. Έχει μηχανή, μπαταρία μηχανή. Εδώ έχει φώτα, θέσεις. Ναι, δεν είμαι ακριβώς σίγουρος γι' αυτό. Δεν ξέρω τι είναι ακριβώς όλα αυτά. Αυτά εδώ τα 3. Έχει... Αυτό έχει λάστιχο. Το πρώτο είναι φρένο και η ρόδα και το άλλο είναι το λάστιχο και η ζάντα. Τέλος πάντων, παιδιά, τα αφήνουμε αυτά για να σας δείξω αυτά τα πράγματα που περιμένατε οι περισσότεροι. Αυτά τα πράγματα φυσικά και κάτι άλλο είναι καλία. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα και έχει κανονικά αυγά, αλλά κάτω έχει διάφορα αυγά του παιχνιδιού. Πάμε να τα εξερευνήσουμε. Αυτά εδώ δεν είναι κάτι, μην νομίζετε. Θα ξεκινήσουμε με αυτά εδώ. Ελάτε, θέλω και εγώ να το δοκιμάσω, να δω τι είναι. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Εδώ. Κοιτάξτε. Σας αφήνω να απολαύσετε. 3, 2, 1 και... Λοιπόν, μας έκανε spawn εδώ. Ωραία. Εδώ μας έχει αυτά τα βιβλία, θα σας εξηγήσω μετά τι είναι. Ανοίγουμε... Όχι. Λάθος. Ανοίγουμε το κουμπί. Και βγαίνει τέλεια. Λοιπόν, είχαμε αυτό το αμάξι για αρχή. Θα σας δείξω πώς οδηγούνται αυτά τα αμάξια. Πίσω αφήνω καπνό. Κοιτάξτε, οδηγάω αμάξι και πάει και πολύ γρήγορα. Λοιπόν, άφησα το αμάξι. Και λοιπόν, είστε έτοιμοι να σας δείξω τι άλλο θα κάνουμε. Πάμε σε αυτό εδώ. Το ίδιο αμάξι. Ναι. Και αυτό. Αυτό θα διαφορετικό. Ναι. Oh my god. Θα κάνω γιατί αυτά. Και αυτά. Πάω κάπου αλλού. Θα πάω λίγο. Τώρα λοιπόν είναι αμάξι που τώρα του παίρνουμε. Έχουμε εδώ
Ένα. Μηχανή. Αυτό δεν νομίζω έχει μηχανή. Ένα εργαλείο. Αυτό το πραγματάκι είναι λίγο πιο μεγάλο. Γι' αυτό δεν είναι πιο μικρό και δεν έχει τίποτα εδώ. Αμάξι, παιδιά. Κοιτάξτε αυτά τα πολλά αμάξια όμως τι καλό έχουν. Τα φώτα του, κοιτάξτε. Πώς άνοιξαν, πώς κλείνουν. Είναι τέλειο. Έχουμε άλλο ένα αμάξι που βάλαν οι ρόδες. Και είναι έτοιμο. Δεν είναι έτοιμο βασικά για οδήγημα. Όχι, δεν είναι. Και πάμε σε αυτό εδώ. Νομίζω ξέρω τι είναι. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ το αμάξι. Θα το πάω εδώ. Όχι. Λίγο. Ωραία. Και άμα τίσω αυτό. Κάμπριο έγινε. Έχω κάμπριο. Τώρα θα γίνει και αυτό και στα άλλα αμάξια. Άμα τίσω. Είναι τα ίδια αμάξια. Όχι. Έχω πορεία, άμα πάω. Αυτό εδώ. Εδώ πέρα τι θα γίνει. Παιδιά, συγγνώμη λίγο. Είναι αυτό εδώ το αμάξι. Πρέπει. Και εκεί αν θέλουμε, γίνεται και στο μπλε αμάξι. Σε αυτό εδώ το μπλε. Τι γίνεται. Λοιπόν, εμείς θα οδηγήσουμε το μπλε αμάξι, θα το βάλουμε εδώ. Είναι γρήγορο το μπλε, παιδιά. Πάλι μας ενοχλεί αυτό το αμάξι. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνω άλλη πατέντα. Θα βάλω αυτό εδώ. Και λοιπόν, θα πάω. Εκεί έχει ένα πόπο αμάξι. Θα το κοιτάξουμε μετά. Σκα. Ναι, δεν γίνεται στο μπλε αμάξι, παιδιά. Θα αφήνουμε ξανά αυτά εδώ μέσα. Και είστε έτοιμοι για τα επόμενα. Ούτε κι εγώ είμαι. Λοιπόν, είχαμε μείνει εδώ πέρα. Παίρνουμε αυτό, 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 αυτό και αυτό. Για να δω. Oh my god! Ένα μάτι που πρέπει να το φτιάξουμε. Έχει αυτό το εργαλείο, δεν ξέρω τι χρησιμοποιώ. Είναι ένα τέτοιο που πρέπει να βάλεις μηχανή. Εδώ. Ένα ποδήλατο. Ένα αμάξι που πρέπει να φτιαχτεί. 2 ποδήλατα. Ναι, είναι έτοιμο. Έχουμε 2 ποδήλατα. Αυτό εδώ έχει ένα τέτοιο και ένα τέτοιο που μαζί νομίζω.
Εδώ έχει ένα ακόμα Max, το βάλουμε εδώ. Είναι ένα... Για να σας δείξει. Σε όλη την... Θα δείτε μερικούς ανθρώπους. Ναι. Δεν βλέπω πολλούς τώρα. Αλλά γενικά στην πόλη το έχω ξαναπαίξει εδώ. Τι λέω βασικά, δεν το έχω ξαναπαίξει. Το έχω παίξει βασικά από άλλο κινητό πριν 2 χρόνια. Αφήνουμε τα τελευταία και πάμε να δούμε τα τελευταία πράγματα. Αυτό και αυτό. Λοιπόν, αφήνουμε εδώ. Και το ποδήλατο, πάμε να το βάλουμε στη συλλογή με ποδήλατα, εδώ. Εσύ. Είναι από την Creeper μάρκα. Όχι, αυτά δεν είναι. Και αυτά. Αλλά κοιτάξτε. Αυτό εδώ το αμάξι. Πού το έχουμε. Αυτό. Όχι. Μόνο αυτό εδώ είναι από την Creeper μάρκα. Οκ. Είναι σε πολλά χρώματα. Παιδιά, είναι σε 3 χρώματα. Αυτό δεν είναι λεωφορείο. Ναι. Κοιτάξτε, μπορώ να κάτσω και πίσω. Όχι μόνο μπροστά. Τέλος πάντων. Και το τελευταίο. Μια μηχανή. Αν σας άρεσε το βίντεο, γράψτε μου τα σχόλια για περισσότερα βίντεο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε.